τολμάμε ακόμα να αρθρώσουμε. Ούτε για τη Λατίνια τα βήματά της, που μετανάστευσαν σε τόσες ξένες γλώσσες. Αλλά για αυτήν την ομορφιά που εξέπεπε χάρη στη μυστική αγάπη της για τη ζωή, που τη μετρούσε με το φως που ανεπέστη με χανότητα. Και όσο χανόταν, τόσο δυνάμωνη η περιέργειά της να εξερευνήσει όσα έδιναν, όσα συναισθήματα άφηναν το αποτυπωμά τους, όσα μπορούσαν την νύχτα. Είμαστε όλοι ευλογημένοι που διασταυρωθήκαμε μαζί της. Χαρήκαμε τον λόγο της, την παιχνιότητα διάθεση, την κρίση της για τα σοβαρά που τα συνόδευε πάντα η ευγένεια, η ταπεινότητα και η υπομονή της. Κυρία Νικλά, θα σας ευχαριστούμε που μπορούμε εμείς οι υπολοιπόμενοι, μπορούν οι επόμενοι και οι επόμενοι να φύγονται στη μαγεία των εικόνων που συμφέρουν τη ζωή σας. Ο χρόνος υποκλείει ενώπιόν σας και θα σας κρατήσει την αιώνια ενιαία της. Και αυτή θα είναι η παραμυθία για τα παιδιά σας, για τα εγγόνια σας και εκείνους τους πάντα νέους που θα καταφέρουν στη φύση σας. Εμείς είμαστε γνώμονες που μας κάνατε να σας αγαπήσουμε. Ό,τι είχες να πεις για τα φθινόπωρα τα κύκλια, τις μνήμες, οι τροροές των ερώτων, την αλληλοκτονία των ορών, των αγαλμάτων, την αφαιρικιότητα, ό,τι είχες να πεις για αυτούς τους ανθρώπους που σιγά σιγά λυγίζουν. Το είπες. Καλό ταξίδι, κύριε Νικλά.